Στο μήνα δεν θα γυρίσω. Καλησπέρα παιδιά. Τη ζωή σου να κοιτάξεις, θα σου πω μην με ψάξεις. Δεν αξίζουν στην καρδιά μου τελειωμένες. Για σένα πλέον έχω κατεβάσει όλα. Έκλεισα την πόρτα και τα κινητά. Ετήρησα φωνές και τα λοιπά. Δεν πρέπει να σ' απασχολούμε τώρα πια. Δεν θα με δεις ξανά. Οι πράξεις δεν διαγράφονται με λόγια απλά. Πήρα αποφάσεις και θα δει τα πόδια κάνοντας κάτι. Άλλη μία! Τη ζωή σου να κι σου λοιπόν είναι. Στο μήνα δεν θα γυρίσω. Είναι αυτό. Τη ζωή σου να κοιτάξεις, κι σου λοιπόν μην με ψάξεις. Δεν αξίζουν στην καρδιά μου τελειωμένες καταστάσεις. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα Αλεξανδρούπολη, καλησπέρα παιδιά. Τι να πω για άλλη μια φορά εδώ στην Αλεξανδρούπολη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη που μου δείχνετε. Παιδιά, θα περάσουμε καλά απόψε. Ναι. Την ατάκα την ξέρετε. Απόψε εδώ στην Αλεξανδρούπολη λοιπόν στο λιμάνι. Της πουτάνας γίνεται